Είναι οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Ζητήματα όπως το κλίμα και το εμπόριο παραμένουν ανοιχτά μεταξύ ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης, δήλωσε ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Ντόναλντ Τούσκ μετά τη συνάντηση που είχε με τον Αμερικανό πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ στο περιθώριο της Συνόδου των G7 στις Βρυξέλλες. Συμφωνήθηκε ως εκ τούτου να ξεκινήσουν συζητήσεις για τη δημιουργία ενός κοινού σχεδίου δράσης για το εμπόριο. Διαφωνίες διαπιστώθηκαν και στο ζήτημα της Ρωσίας, με τον Αμερικανό πρόεδρο να δηλώνει ότι το ΝΑΤΟ πρέπει να επικεντρωθεί στη ρωσική απειλή. Ταύτιση απόψεων υπάρχει μεταξύ των δύο πλευρών στο ζήτημα αντιμετώπισης της τρομοκρατίας, με τον κύριο Τούσκ να διαμηνεί ότι οι θεμελιώδεις αξίες όπως ανθρώπινα δικαιώματα και αξιοπρέπεια ενώνουν τις δύο υπήρους. Τουρκία και Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να συνεργάζονται, αναφέρει πηγή από την Ευρωπαϊκή Ένωση μετά το τέλος της συνάντησης του Τούρκου Πρόεδρου Ερντογάν με τον Πρόεδρο της Κομισιόν Ζαν-Κλοντ Γιούγκερ και τον Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Ντόναλντ Τούσκ. Συζητήσαμε την ανάγκη συνεργασίας. Εγώ έθεσα το ζήτημα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στο επίκεντρο των συζητήσεών μας, είπε ο Ντόναλντ Τούσκ. Σύμφωνα με πηγές της τουρκικής προεδρίας, στην τριμερή συνάντηση δόθηκε έμφαση στην ανάγκη να υλοποιηθεί πλήρως η μεταναστευτική συμφωνία του 2016. Αρχές Ιουνίου, η Κομισιόν αναμένεται να παρουσιάσει δύο πρακτικές προτάσεις για τη διεξαγωγή κοινών προμηθειών αμυντικού υλικού στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μία ακόμη πρόταση για το πώς θα τονωθεί η πολιτική συνεργασία ώστε να καθοριστούν οι αμυντικές δαπάνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Αντιπρόεδρος της Κομισιόν, Γιέρκη Κατάινεν, ανέφερε ότι τα κράτη-μέλη πρέπει να αρχίσουν τις κοινές προμήθειες καταρχήν από αυτά που συμφωνούν, για παράδειγμα τα drones ή τους δορυφόρους. Η ΔΕ είπατε εκπρόσωπος, απαντώντας στην ίδια ερώτηση, τόνισε ότι τα κράτη-μέλη, βγαίνοντας από 10 χρόνια οικονομικής προσαρμογής, έχουν μόνο μία ευκαιρία να ανταποκριθούν στις αυξημένες ανάγκες ασφάλειας και άμυνας της εποχής, και αυτή είναι μέσω της συνεργασίας σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Την ανάγκη να συσταθούν νέες πολιτικές στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες να λαμβάνουν υπόψη τις ιδιαιτερότητες των κρατών μελών και να χρηματοδοτούν μέτρα αντιμετώπισης της έλλειψης νερού και το μετριασμό των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής στη γεωργία και το περιβάλλον, επισήμανε ο Υπουργός Γεωργίας Νίκος Κουγιάλης. Μιλώντας κατά την άτυπη σύνοδο των Υπουργών Γεωργίας, τόνισε την ανάγκη αντιμετώπισης της έλλειψης του νερού, ενώ τόνισε επίσης την ανάγκη συνεργασίας μεταξύ των κρατών μελών στον τομέα της έρευνας και την επικέντρωση στην αύξηση της αποδοτικότητας της χρήσης του νερού στην κτηνοτροφία και τις ξηρικές καλλιέργειες, καθώς και στη διεύρυνση και εντατικοποίηση της χρήσης του ανακυκλωμένου νερού. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.